Να επιστρέψουμε τώρα στα δικά μας εδώ στην χώρα μας και στο πρόγραμμα που τρέχει, το F1 in Schools, που ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Βρέθηκε και στην Ελλάδα. Είχαμε τον ελληνικό τελικό. Για να δούμε λοιπόν τι λένε τα ελληνικά φιντάνια που βγαίνουν. Με απόλυτη επιτυχία πραγματοποιήθηκαν οι πρώτοι ελληνικοί τελικοί του F1 in Schools. Ο διεθνής εκπαιδευτικός διαγωνισμός που υλοποιείται σε 34 χώρες ξεκίνησε και την εδώ πορεία του, με 8 ομάδες από δημόσια και ιδιωτικά σχολεία να συμμετέχουν στο μεγάλο τελικό που φιλοξενήθηκε στις εγκαταστάσεις της ελληνογερμανικής αγωγής. Κάθε ομάδα αποτελείται από 3 έως 6 μέλη που διαγωνίζονται στη σχεδίαση και την κατασκευή αγωνιστικών αυτοκινήτων από ξυλομπάλισσα, αλλά και περιφερειακούς τομείς λειτουργίας μιας ομάδας Φόρμουλα 1, όπως το μάρκετινγκ και ανέβρεση χορηγών. Νομίζω ότι παρουσιάζει μια ολοκληρωμένη ερευνητική εργασία. Αυτό που λέμε το ανακαλυπτικό μοντέλο εκπαίδευσης που πρέπει να μπει στα μαθήματα, στο σχολείο και ειδικότερα στις μεγαλύτερες τάξεις που λείπει, όπως είναι το Λύκειο, έρχεται και συμπληρώνει αυτό το κενό. Κάνεις ταυτόχρονα 5-6 διαφορετικά μαθήματα σε ένα project. Τα παιδιά γίνονται δέκτες πολύ πιο εύκολα της πληροφορίας και μαθαίνουν παίζοντας. Αυτό νομίζω είναι το πιο δυνατό σημείο του Formula 1 in Schools. Από το να κάνουμε θεωρία στον πίνακα, είναι πολύ προτιμότερο να κάνουν κάτι το οποίο ζουν στην καθημερινότητα. Ο διαγωνισμός χωρίζεται σε 3 μέρη. Το πρώτο αφορά στην παρουσίαση της προσπάθειας κάθε ομάδας από τα μέλη της. Το δεύτερο στις μάχες αυτόματης εκκίνησης στη μήκους 25 μέτρων πίστα, όπου επικράτησε η ομάδα Ground Force Project από τα εκπαιδευτήρια Αυγουλαία Λιναρδάτου, και τους αγώνες Knockout. Εκεί μετράει η αντίδραση του μαθητή που δίνει εκκίνηση αφού ανάψει το πράσινο φως, και επικράτησε η ομάδα Αργό της Ιταλικής Σχολής. Όλοι μαζί συνεργαστήκαμε για αυτό το αποτέλεσμα. Είμαστε όλοι πολύ χαρούμενοι. Ανταμείφθηκε ο κόπος μας. Σε συνδυασμένη όμως βαθμολογία ήταν η Ground Force Project η ομάδα που κατέκτησε τον τίτλο και θα μας εκπροσωπήσει στους παγκόσμιους τελικούς. Είμαι ευτυχισμένη που ήμουνα δίπλα τους, που έζησα όλους τους σκόπους τους, την αγωνία τους, τη δουλειά τους και τη χαρά τους. Είναι πράγματι εκπληκτικό το πώς έχουν εργαστεί τα παιδιά και ομαδικά. Αυτό είναι το βασικό, το ομαδικό στοιχείο που έχει επιδειχθεί σε όλη αυτή τη δουλειά. Έχω εντυπωσιαστεί από το γεγονός ότι δεν έχουν βρει τίποτα έτοιμο. Ό,τι έχουν κατασκευάσει, το έχουν σχεδιάσει και κατασκευάσει μόνα τους. Εδώ βλέπουμε την προσπάθεια του σχολείου να δουλέψει πάνω σε μια τεχνολογία αιχμής. Πέραν της τελικής κατάταξης υπήρξαν και ξεχωριστά βραβεία. Οι πρωταθλητές πήραν και αυτό του ταχύτερου αυτοκινήτου, η Pegasus Omega Racing της καλύτερης κατασκευής, η Αργό του καλύτερου marketing, η Atomo G6 από τα Άβδυρα Ξάνθης της καλύτερης παρουσίασης και ιστοσελίδας, ενώ μοιράστηκε και την πρωτιά σε ό,τι αφορούσε στο καλύτερο χαρτοφυλάκιο με την Αργό και την Ground Force Project. Ήταν πολύ μακριά και καταφέραμε να φέρουμε 3 βραβεία και μετάλλια. Το βραβείο καινοτόμου σκέψης πήγε στην ομάδα Havoc Racing από το πρώτο γέλ Θεσσαλονίκης. Η ομάδα Art από το Αρσάκιο Πάτρας πήρε το βραβείο έρευνας και ανάπτυξης. Η Speed Demons το βραβείο χορηγού, ενώ οι Αυγουλαίας Racers εκείνο της αιμονής αντιμετώπισης αντιξοοτήτων. Βιώσαμε τη χαρά όλων και είμαστε ειλικρινά χαρούμενοι και ευτυχισμένοι που οι κόποι όλων μας απέδωσαν καρπούς. Η προσπάθεια όλων ήταν μεγάλη να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε, να υλοποιήσουμε τους πρώτους ελληνικούς αγώνες του F1 Schools Ελλάδος, και η ευχαρίστηση πάρα πολύ μεγάλη, κυρίως διότι το χάρηκαν οι μαθητές. Άνοιξε μια πόρτα διάπλατη και διάπλατα στους νέους μαθητές να αγκαλιάσουν ταυτόχρονα τεχνολογία, επιστήμη, μάρκετινγκ, οικονομία, τα πάντα. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση αυτό που γίνεται σήμερα για τα παιδιά. Όσο πιο κοντά είναι στο αυτοκίνητο, τόσο πιο καλά θα τα απεξέλθουν αργότερα όταν μεγαλώσουν και καθίσουν στο τιμόνι. Στους αγώνες, εκτός συναγωνισμού, συμμετείχε και η ομάδα Pegasus 2012, που θα αποτελέσει και την εκπρόσωπο της Κύπρου στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα, που θα λάβει χώρα στο Αμπου Ντάμπι στα τέλη Οκτωβρίου. Τι άλλο, ένα μεγάλο μπράβο και στα παιδιά και στους διοργανωτές. Αυτή είναι, Τάκη, η Ελλάδα που θέλουμε, αυτή είναι η Ελλάδα που ονειρευόμαστε, αυτή είναι η Ελλάδα που μας κάνει και είμαστε αισιόδοξοι για το μέλλον. Και να πω και κάτι άλλο, γιατί όχι να μην δούμε ένα από αυτά τα παιδιά να ακολουθεί τα χνάρια του Νικόλα του Τομπάζη.